εγκυμονή. Το ίδιο ακούγεται ένα γκέ μαζί με ένα νι. Αυτό είναι που πρέπει να προσέξουμε στην προφορά των 5 γκέ και να μην λέμε έμπορος, ούτε να λέμε 5, ούτε να λέμε εγκυμονή. Είναι, εσείς η κυρία Χούκλη, έχω παρατηρήσει πόσο θα πω ακόμη σχολαστικοί είστε σε αυτή την προφορά, δηλαδή σωστοί όπως και οι ηθοποιοί, γιατί πρέπει αυτό να το προσέξουμε ως προς την σωστή εκφορά του λόγου μας στο προφορικό επίπεδο. Μα πρέπει να ακούμε και τις λέξεις ωραία. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πολύ να διαβάζω κείμενα ακριβώς για να ακούω τον ήχο των λέξεων. Και όταν προφέρουμε σωστά και αυτά τα σύμφωνα ή όλες τις λέξεις, νομίζω η ευχαρίστησή μας είναι μεγαλύτερη. Τώρα, έχουμε εκείνο την κίνηση. Λέμε από την κίνηση των ημερών. Την κίνηση όμως το λέμε. Σωστό, έτσι είναι. Δηλαδή αυτό που είπαμε συμβαίνει και στην συνέπεια, όπως λέμε, δηλαδή στη φράση μέσα, στην ακολουθία των λέξεων. Όταν έχουμε ένα άρθρο που τελειώνει σε νι και μία λέξη που αρχίζει με πι, με τάφ, με κάπα, είναι σαν να έχουμε πάλι ένα μπεντεγκέ μέσα στη λέξη. Τότε πρέπει και αυτό να το προφέρουμε σαν να ήταν μπεντεγκέ. Δηλαδή θα πούμε την κίνηση, θα πούμε την πόρτα. Δεν λέμε την πόρτα, αλλά την πόρτα, την πύρα και ούτω καθεξής. Και αυτό θέλει μια προσοχή, είναι η προφορά η σωστή του ελληνικού λόγου. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτό που είπατε πάντως για τους ηθοποιούς, το κάναμε όταν ξεκίνησα την πορεία μου στο αμφιθέατρο του Ευαγγελάτου, σταμάταγε η πρόβα. Γιατί μου λέγε δεν θες να πεις πάντα και όχι παντά. Και σταματάγαμε και την πρόβα και έτσι μάθαμε. Σε μια επόμενη εκπομπή θα πρέπει, κύριε καθηγητά, να δούμε και τις ξένες λέξεις που υπάρχουν στην... είναι άλλο πράγμα. Που λέμε, ακούγεται και η λέξη στούντιο, εκεί έχουμε το άλλο, είναι στούντιο. Ακριβώς. Κυρία Κούκλη, να προσθέσω κάτι ακόμη για το εγγραφές. Νομίζω ότι είναι μια πορεία συνηθισμένη. Τι θα πούμε, συγγραφέας ή συγγραφέας? Εγγραφή ή εγγραφή και ούτω καθεξής. Εκεί θα ήθελα να πω ότι όταν έχουμε 2 γάμμα, κανονικά, ας πούμε άγγελος, αγγείο, εγγυώμαι, σε όλες αυτές τις περιπτώσεις το προφέρουμε ως γκέ. Δηλαδή ακούγεται ένα γκέ έρινο. Τώρα, σε μία σειρά από λέξεις, τις οποίες πρέπει όμως να τις ξέρουμε γιατί δεν υπάρχει κανόνας, προφέρουμε όπως τις γράφουμε. Δηλαδή λέμε συγγραφέας, λέμε εγγενής, λέμε έγγραφο. Δεν θα ήταν λάθος να πούμε συγγραφέας ή εγγενής όπως λέμε συγγενής, αλλά έχει επικρατήσει στην προφορά να προφέρουμε, να το πω έτσι, περίπου όπως γράφουμε αυτές τις λέξεις. Λοιπόν, δεν υπάρχει κανόνας, πρέπει να θυμόμαστε ποιες λέξεις είναι και αυτές διαφέρουν από την προφορά του γκέ, προφέρονται όπως είπαμε συγγραφέας, έγγραφο, εγγενής. Και αν το μάθουμε είναι σαν το ποδήλατο, δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Έτσι είναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Σημασίες λέξεων για τη συνέχεια. Παραπιστικός.